Καλησπέρα, καλησπέρα. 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 Καλησ
Ιστορική βραδιά, καθώς σήμερα με αφορμή και την κοπή της πίτας μας γιορτάζουμε τα 75 χρόνια της Ένωσής μας. Το όνομά μου είναι Γιώργος Αλεξανδράτος και έχω τη τιμή να είμαι μέλος σε αυτή την Ένωση, καθώς και την τελευταία τριετία Γενικός Γραμματέας. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε για την θερμή συμμετοχή σας σήμερα, η οποία είναι παντός καιρού. Όπως λέμε, υπάρχουν δίπλα μας κρύα χέρια λόγω θερμοκρασίας, αλλά υπάρχουν ζεστές αγκαλιές. Και πραγματικά η παρουσία σας μας ζεσταίνει εμάς εδώ, που τόσο καιρό προετοιμάζουμε αυτή την εκδήλωση για να μοιραστούμε τη χαρά μας μαζί σας. Θέλω στο βήμα τώρα να καλέσω τον πρόεδρο της Ένωσής μας, τον κύριο Χαράλαμπο Σημαντώνη, για τον οποίο θέλω εκ μέρους σύσσωμου όλου του Ρουσού να εκφράσουμε τις ευχαριστίες για τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τη θέση του ως πρόεδρος στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης, το έργο το οποίο μας εμπνέει όλους στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης να κάνουμε, καθώς και το ήθος του, γιατί βλέπει την οικογένειά του, την Ένωσή του μάλλον, σαν ένα μέλος της οικογένειάς του. Και αυτά τα λόγια δεν είναι διπλωματικά. Τα λέω δημοσίως μέσα από την καρδιά μου. Κύριε Σημαντώνη, παρακαλώ λόγους σας. Γεια σας, εγώ δεν τα είχα πει αυτά που λέγοντα πει, το είχα μόνο του. Η σημερινή εκδήλωση έχει ιδιαίτερη σημασία για εμάς, όχι μόνο επειδή καταφέραμε να την κάνουμε λόγω γενικών συνδικών του πρωί, αλλά γιατί το 2015 είναι η χρονιά συμπλούσης 75 ετών αδιάλεκτης και συνεχούς λειτουργίας της Ένωσής μας, της Ένωσης Εφοπλιστών Οσιακών Φορτηγών Πλοίων, όπως λεγόταν αρχικά κατά την ίδρυσή της. Πρόκειται για την Ένωση που εκπροσωπούσε για πολλές δεκαετίες τον Οσιακό Στόλο, ένα στόλο
Ο ΦΑΤ 75 χρόνια πέρασε από διάφορες περιόδους ανάπτυξης και ύφεσης, αλλά στην διάρκεια των ετών πάντα αποτελούσε το ρόλο του σημαντικού κρίκου ανάμεσα στη Μεσόγειο, την Ευρώπη, τη Μαύρη Θάλασσα και τα Αφρικανικά παράλια. Ένα στόλο που όλα αυτά τα χρόνια είχε και συνεχίζει να έχει τεράστια συμβολή και προσφορά όχι μόνο στα μεγέθη της οικονομίας μας, αλλά και στην πραγματική ανάπτυξη και συνοχή της χώρας μας, δεδομένου ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με την εθνική οικονομία υπό την έννοια ότι μεταφέρει αποκλειστικά τα εθνικά μας στοιχεία εισαγωγικά και εξαγωγικά. Παράλληλα, υπήρξε η Ένωση όπου για δεκαετίες αποτελούσε το φυτόριο μεγάλων μετέπειτα ονομάτων της συναυλίας, τόσο της ιδιοκτησίας όσο και της γενοαστεργασίας. Μέλη της Ένωσής μας έχουν υπάρξει οικογένειες και έχουμε τιμήσει σήμερα να έχουμε αρκετά ονόματα, αρκετά παλιά μέλη εδώ, ονόματα όπως τον κ. Λασκαρίδη, του οποίου ο πατέρας γράφηκε μέλος στη δεκαετία του 1960 και παραμένει ενεργό μέλος μέχρι σήμερα. Των οικογενειών του Σταύρου Ταϊφά, του Προέδρου της Ένωσης Ορολογίων Ανθρωπιστών κ. Θόδωρου Μπενιάμι, του πρώην Προέδρου κ. Ευθυμίου, του Καπεταλαγίου Τσάκου, του Μιλδιάδη Μαρινάκη, του Λουκά Νομικού, του Νίκου Μουδρέα, του κ. Λεβεντάκη, Τραυλού, Σαρλή, Αλεξανδράτου, όπως επίσης κάτι που λίγοι γνωρίζουν, του Αίγνου του Γεννηλάτση. Και πολλές άλλες και πολλά άλλα ονόματα, πολλές άλλες οικογένειες που καταδεικνύουν ακριβώς το ρόλο που διαδραμάτισε η Ένωση στον εθνικό χώρο όλα αυτά τα χρόνια. Στη διάρκεια των χώρων των χρόνων, η Μεσογειακή Ναυτιλία μετεξελίχθηκε, αναβαθμίστηκε και πρόσφατα μετονομάστηκε σε Ναυτιλία Ειδικών Αποστάσεων, προκειμένου να ανταποκριθεί στις νέες συνθήκες της ενωτιμένης αγοράς. Έτσι, κατά τον ίδιο τρόπο, η Ένωσή μας τα τελευταία χρόνια, ακολουθώντας την τάση της εποχής, εξυγχρονίστηκε, μετονομάστηκε σε αυτό που πλέον εκπροσωπεί, σε Ένωση Εφοπλιστών Ναυτιλίας Μικρών Αποστάσεων, απέκτησε εξειδικευμένους συνεργάτες και ενεργοποιήθηκε με γνώμονα την εξωστρέφεια, προκειμένου να διαδραματίσει εκ νέου έναν δυναμικό ρόλο σε έναν δυναμικά αναπτυσσόμενο τομέα όπως είναι αυτός του European Society. Καταλαμβάνοντας το νέο μας χώρο, πετύχαμε να δημιουργήσουμε, όπως άλλωστε είχαμε ανακοινώσει πέρσι σε αυτό το χώρο ακριβώς την προσπάθειά μας, την κεντρική γραμματεία, το permanent secretary ολόκληρου του Ευρωπαϊκού Δικτύου Μικρών Αποστάσεων, το οποίο λειτουργεί από τα γραφεία της Ένωσής μας στον Πειραιά και θα λειτουργεί για τα επόμενα 3 χρόνια από εκεί τουλάχιστον, εκπροσωπώντας την Ευρωπαϊκή Ένωση στο European Social Network, το δίκτυο δηλαδή των 22 και πλέον γραφείων της Ευρώπης. Το Ελληνικό Κέντρο Πρόθεσης συμμετέχει ενεργά στις δράσεις του Ευρωπαϊκού Δικτύου Ναυτιλίας Μικρών Αποστάσεων, με αντικείμενο την περαιτέρω πρόθεση των στόχων του κλάδου, αλλά ταυτόχρονα στοχεύει να επανακτήσει και να εδραιώσει το όλο του στο ευρωπαϊκό διήμεσο. Αντιπροσθέτως, η Ένωσή μας, αντιλαμβανόμενη τις νέες συνθήκες που απορρέουν τόσο από τον διεθνή ανταγωνισμό όσο και από το διαρκώς μεταβαλλόμενο ευρωπαϊκό πλαίσιο, κυρίως σε θέματα περιβαλλοντολογικής νομοθεσίας, έχει αναπτύξει τα τελευταία χρόνια σημαντική δραστηριότητα σε αυτό το κομμάτι, προκειμένου να μπορεί να συμμετέχει σε εξελίξεις σε επίπεδο Ευρώπης. Στο πλαίσιο αυτό, συνεργάζεται στενά με τους ευρωπαϊκούς φορείς, ενώ συμμετέχει ενεργά σε συνέδρια και σε ευρωπαϊκές επιτροπές όπως το ESSF, το European Sustainable Forum, Επιτροπή δηλαδή για τη βιωσιμότητα της ναυτιλίας μετά την αναγκαστική κάψη από τα πλοία πετρελαίου με χαμηλή ποιότητα συνδύου. Παράλληλα με αυτές τις δράσεις όμως πρέπει να κάνω μία σε μια αμοιβώς ελληνική πολιτική επιτυχία η οποία προέκυψε και από τη στενή συνεργασία που κάνουμε με τον πρώην Υπουργό Ναυτιλίας και Αιγαίου και απέδωσε μια έντονη δυναμική στην ναυτιλία αυτών αποστάσεων. Αναφέρομαι στη λεγόμενη Athens Declaration, διακήρυξη των Αθηνών, που έγινε τον περασμένο Μάιο στο Ζάπιο. Συνάρτητη συνεδρία των Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με πρωτοβουλία του τότε Έλληνα Υπουργού Ναυτιλίας κ. Μουλτιάδη Μεραξιώτη, η οποία έθεσε τις προτεραιότητες των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με στόχο την υποστήριξη και βιωσιμότητα της Ευρωπαϊκής Ναυτιλίας, δίνοντας έμφαση στο σημαντικό ρόλο που θα διαδραματίζει η Ναυτιλία στην ευρωπαϊκή οικονομία και ευημερία. Είναι κάτι άλλο που καλείται να συνεχίσει ο νέος Υπουργός, ο κ. Δίτσας, αυτό που με τιμή σήμερα να παρουσιάσει μαζί μας. Ως άριστος γνώστης των αθλητικών θεμάτων και μεγάλη μου ικανοποίηση διαπίστωσε ότι στην ομιλία στη Βουλή, στις σωματικές δηλώσεις της κυβέρνησης, υπήρχε στο λόγο σας η ενίσχυση ως προτεραιότητα της πολιτικής σας, η ενίσχυση της ναυτιλίας των αποστάσεων. Θα πρέπει συνεχίζοντας βέβαια να τονίσω ότι οι στόχοι της Ένωσης διακρίνονται και σε εθνικό επίπεδο πέραν του ευρωπαϊκού και επιγραμματικά θα πω ότι περιλαμβάνουν τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας του υπολογιστή σημαία πλοίου, τη βελτίωση της εικόνας του κλάδου και την προσέλκυση ικανών νέων στο ναυτικό επάγγελμα, την ανάδεση της αναγκαιότητας αναθεώρησης της τιμολογιακής πολιτικής των λιμένων
καθώς και την διάθεση συγκεκριμένων υποδομών για την εξυπηρέτηση των πλοίων ναυτιλίας διπλών αποστάσεων και αυτό αφορά ουσιαστικά μόνο τον εργατικό χώρο, τη βελτίωση των γραφειοκρατικών διαδικασιών και τέλος την αναβάθμιση της παραγωγικής απόδοσης των βίων μας, κάτι που αφορά ολόκληρο το European Short Circuit. Αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να δώσω ολοκληρώνοντας ιδιαίτερη έμφαση σε ένα γεγονός το οποίο προς διετίας υπήρξε η απόλυτη προτεραιότητα του νεοεκλεγέντος τότε Διοικητικού Συμβουλίου, την επιδίωξη δηλαδή συνεργασίας με όλους τους υπόλοιπους συναυτιλιακούς φορείς. Επιδίωξη που έγινε πραγματικότητα και γι' αυτό πρέπει να ευχαριστήσω θερμά τον πρόεδρο της Ένωσης Ενόπλων Πολιτών, κ. Βενιάμι, και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης, διότι είναι η πρόσκλησή τους συμμετέχουν στα διοικητικά συμβούλια από τον περασμένο Σεπτέμβριο της Ένωσης Ενόπλων Πολιτών. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, όχι μόνο συνεργαζόμαστε, ενημερωνόμαστε για το σύνολο των θεμάτων με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, ενώ προωθούν και εμείς τα θέματα της δικής μας αρμοδιότητας, αλλά έχουμε πλέον κοινή, ενιαία πολιτική, χωρίς υποσημειώσεις που ενδεχομένως να κάνουν, δημιουργούν πρόβλημα στον χώρο. Κυρίες και κύριοι, ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας, ειδικά σήμερα με εσάς στις εσωτερικές συνθήκες, και να κλείσω λέγοντας ότι με μια δικιά μου πρόβλεψη, που ίσως αποτελεί και έναν ευγενή πόθο, να πω ότι η Ένωση αυτά τα 15 χρόνια έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα, είναι πάρα πολλές δράσεις, αλλά πιστεύω ότι αυτά που έχει να κάνει από εδώ και πέρα, με τον ίδιο ρόλο θα είναι ακόμη περισσότερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα ακολουθήσουν κάποιοι σύντομοι χαιρετισμοί. Μετά θα βραβευθεί μια πολύ σημαντική προσωπικότητα, εμβληματική για το χώρο της Ένωσής μας και κίνητρο για όλους εμάς να ασχολούμαστε με την Ένωση. Και κατόπιν ο κύριος Μπίσιας θα δώσει μια ιστορική αναδρομή, σύντομη ιστορική αναδρομή, για το πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Μετά θα έχουμε μια δεξίωση στον κάτω χώρο με φαγητό, ποτό και να χαλαρώσουμε και να πούμε όλοι μαζί να έρθουμε λίγο πιο κοντά ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, θα ήθελα παρακαλώ οι χαιρετισμοί, όπως και εδώ να είναι σύντομοι, ουσιαστικοί. Ένας άνθρωπος που δεν τον είδαμε πρώτη φορά σήμερα, γιατί έγινε υπουργός, αλλά είχε έρθει και πέρσι και να ασχολείται με την ναυτιλία, είναι ο καινούργιος υπουργός, ο κύριος Τρίτσας. Κύριε Υπουργέ, καλωρίζετε, καλωρίζικος, και ξέρουμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ σαν μοτό είχε η ελπίδα έρχεται. Ελπίζουμε μετά τον λόγο σας όλοι να αισθανθούμε περισσότερο ελπίδα, γιατί η ελπίδα είναι το οξυγόνο μέσα στην κρίση. Καλωρίζετε, παρακαλώ όλους εσάς. Ρεφράνε, σεβαστοί ιερείς, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και μέλη του Συνέδρου, ρεφράνε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Αθηναϊκής Λέσχης, κύριε Δικαστικό Μελητηρίου, με συγχωρείτε. Ναι, και πέρσι ήμουν εδώ και φέτος με άλλη ιδιότητα, και πιστεύω ότι μπορούμε, πέρα από τις εξαιρετικές αυτές εκδηλώσεις, τις ευκαιρίες αυτές, να μας δίνεται η ευκαιρία να έχουμε μια συνεχή επικοινωνία, γιατί η παραγωγική κλάδη της ελληνικής οικονομίας και ένας από αυτούς, ο δικός σας, που έχει ξεχωριστά χαρακτηριστικά και ξεχωριστή σημασία, οφείλουν σε αυτήν την κρίσιμη για την πατρίδα μας στιγμή να μην ακολουθούν την μοναχική τους πορεία, αλλά να βρίσκονται στην μέγιστη δυνατή επικοινωνία και συνέργεια για την επιδίωξη κοινών σκοπών, και αυτό βέβαια πρέπει να είναι και μέλημα και της πολιτείας και του πολιτικού κόσμου, γιατί η παραγωγική δραστηριότητα, η ναυτιλιακή εν προκειμένου, αλλά και ο πολιτικός σχεδιασμός πρέπει να συναντιόνται και οι δυο μαζί να συναντούν την κοινωνία. Σήμερα η εκδήλωσή σας και η γιορτή για την 75 χρόνια της Ένωσής σας συμπίπτει με μια μέρα που μπορεί να αναδειχθεί και ως μέρα ξεχωριστής και ιστορικής σημασίας για τον τόπο μας.
εκπρόσωπε της ελληνικής κυβέρνησης, ο Υπουργός Οικονομικών, αυτή τη στιγμή ως εκπρόσωπος πλέον του ελληνικού λαού στην πραγματικότητα και στο όνομα του ελληνικού λαού, καταβάλει μια μεγάλη προσπάθεια για τον επανακαθορισμό των δεδομένων της χώρας μας και της οικονομίας μας στο ευρωπαϊκό περιβάλλον και στο παγκόσμιο περιβάλλον. Ένας επανακαθορισμός που έχει εξαιρετικά μεγάλη σημασία και τώρα πια δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανείς, είναι απόλυτα αναγκαίος ώστε η πατρίδα μας να σταθεί στα πόδια της, η κοινωνία μας να μπορέσει να επιβιώσει και η κάθε δραστηριότητα παραγωγική να μπορεί να έχει πολλαπλασιαστικά ωφέλη για όλους. Αυτό είναι ένα πολύ ξεχωριστό στοίχημα που στις συνθήκες της κρίσης και συνήθως σε αυτές τις συνθήκες καλούνται και οι άνθρωποι και οι λαοί αλλά και οι πολιτικοί να ορθώσουν ανάστημα και να υπερβούν μια πορεία συμβατική, μια πορεία καθημερινή. Σήμερα οι καιροί απαιτούν υπερβάσεις και με λογισμό και μόνιρο βέβαια πρέπει σε αυτές τις υπερβάσεις να προσπαθήσουμε να ανταποκριθούμε. Έρχομαι από μια νύχτα από χθες το βράδυ στο Υπουργείο μπροστά σε στην απειλή απώλειας ανθρώπινων ζώων στη θάλασσα με το φορτηγό πλοίο που προσάραξε στα βόρεια της Άνδρου, όπου σας βεβαιώνω ότι ιδιαίτερα το κέντρο επιχειρήσεων του Υπουργείου στάθηκε για μια ακόμα φορά στο ύψος των περιστάσεων και με μια εξαιρετική ετοιμότητα. Είχα την ευκαιρία από χθες το βράδυ στις 2 η ώρα που βρέθηκα και εγώ εκεί να το παρακολουθήσω με μια εξαιρετική ετοιμότητα και με συνέργεια διακλαδική και με τις ένοπλες δυνάμεις και με το πυροσβεστικό σώμα κατόρθωσε να σώσει 22 ανθρώπινες ζωές που όντως κινδύνευαν. Αυτό σημαίνει ότι η παραγωγική δραστηριότητα η δική σας, η παραγωγική δραστηριότητα στη θάλασσα είναι γεμάτη κινδύνους και όχι μόνο επιχειρηματικούς αλλά και οριακούς κινδύνους ανθρώπινης ζωής. Αυτό λοιπόν το τίμημα μιας τέτοιας πολυπίκυλης δραστηριότητας είναι αναγκαίο να το εντάξουμε στην ευρύτερο δυνατό φάσμα κοινωνικής ωφέλειας. Η ένωσή σας και ο κλάδος της μεσογειακής ναυτιλίας, της μέσης ναυτιλίας, είναι ξεχωριστά αναγκαίος, γιατί ορθά το είπατε και στην σύντομη ομιλία σας κύριε Πρόεδρε, συνδέει ζωτικές παραγωγικές δραστηριότητες και της χώρας μας με τις γειτονικές χώρες, στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου, στην ευρύτερη περιοχή που έχει αναπτύξει και ο ελληνισμός τις πιο σπουδαίες του και έχει αφήσει τα πιο σπουδαία αποτυπώματά του. Είναι λοιπόν αναγκαίο πραγματικά μαζί να σχεδιάσουμε όχι απλώς κάποια μέτρα διευκόλυνσης, αναγκαίο αυτό, αλλά να σχεδιάσουμε νέους ρόλους. Πώς μπορεί πραγματικά η μέση ναυτιλία να συνδεθεί με τη μεταφορά προϊόντων επί τη βάση μιας σχεδιασμένης παραγωγικής δραστηριότητας και σε όλους τους άλλους τομείς της ελληνικής και της ευρύτερης οικονομίας. Είναι αναγκαίο λοιπόν να δούμε εξειδικευμένες δυνατότητες μεταφοράς συγκεκριμένων προϊόντων. Είναι αναγκαίο να δούμε
ενθάρρυνση, αναβάθμιση του ρόλου της μέσης ναυτιλίας στο ευρωπαϊκό περιβάλλον και στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα, είναι αναγκαίο να δούμε και το ελληνικό κράτος να μπορεί με κατάλληλους εξυγχρονισμούς, στοχευμένους εξυγχρονισμούς, να στέκεται αρρωγός σε τέτοιου είδους προσπάθειες. Τελειώνω κάνοντας την ευχή, αλλά και εκφράζοντας και την πολιτική θέση της σημερινής κυβέρνησης, είμαστε βέβαιοι ότι όσο και αν εκτιμήσουμε και εκτιμούμε την επιχειρηματική δραστηριότητα στη θάλασσα, την ναυτιλιακή δραστηριότητα, που είναι απαραίτητη, είναι ένας πυλώνας πάρα πολύ σημαντικός για την συνολική παραγωγική δραστηριότητα, δεν είναι αδιανόητο να ξεχάσουμε ή να υποβαθμίσουμε την συνολική συνεισφορά της εργασίας σε αυτή την παραγωγική δραστηριότητα. Εκεί πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ. Αντιλαμβανόμαστε πολύ καλά τους κανόνες του ανταγωνισμού, τους κανόνες των επιχειρηματικών σχεδίων, των μεμονωμένων επιχειρηματικών σχεδίων. Όλα αυτά τα ξέρουμε, αλλά η χώρα μας για να διατηρήσει την πρωτοπορία, την ναυτιλία, πρέπει να παραμείνει χώρα ναυτικών. Και σε αυτή την κατεύθυνση, και αναφορικά με το ζήτημα της ανεργίας και αναφορικά με το ζήτημα της στήριξης και της εκπαίδευσης, της αναβάθμισης των εργαζομένων στη θάλασσα, υπάρχει πολύ μεγάλη καθυστέρηση, πεδίων δόξης λαμπρών να βρούμε λύσεις και να εφαρμόσουμε σχέδια προς αυτή την κατεύθυνση. Η Ελλάδα για να παραμείνει πρώτη ναυτιλιακή χώρα χρειάζεται πάρα πολύ την αυτοσύνη. Και η φορέα της αυτοσύνης δεν είναι μόνο οι επιχειρηματίες της θάλασσας, που όπως είπα είναι ένας πυλώνας, είναι καθοριστικά και ιστορικά οι Έλληνες ναυτικοί. Άλλωστε στην ναυτική οικογένεια, στην ναυτιλιακή οικογένεια, πάρα πολλοί ξεπήδησαν από αυτή τη διαδρομή και ίσως έγραψαν και τις πιο ένδοξες σελίδες αυτής της δραστηριότητας. Με αυτές τις σκέψεις χαιρετίζω και τη σημερινή σας εκδήλωση και τα 75 χρόνια. Συγγνώμη που ξέχασα και τον παριστάμενο βουλευτή Κυκλάδων, τον κύριο Σερμαλένιο, και τον αντιπεριφερειάρχη Νήσων και πολλούς άλλους. Αυτό δεν νομίζω ότι δεν είμαι και πολύ κατάλληλος για αυτά. Με αυτές τις σκέψεις, με αυτούς τους στοχασμούς και με αυτή την προοπτική, νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και εύχομαι κούριο άνεμο στα πανιά σας, καλές επιτυχίες της εργασίας σας και αναβάθμιση του ρόλου της μέσης ναυτιλίας στη διεθνή ναυτιλιακή δραστηριότητα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Εμείς ελπίζουμε σε μια τέτοια συνεργασία μαζί σας. Καλούμε τώρα στο βήμα έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μάλλον προσφέρει περισσότερο στα κοινά παρά στον εαυτό του. Λένε ότι στην κορυφή για να έρθεις είναι εύκολο, αλλά για να κρατηθείς είναι πιο δύσκολο. Πέρσι είχα πει από αυτό το βήμα ότι οι υπουργοί αλλάζουν, αλλά ο Γράτσος μένει. Τώρα κυβερνήσεις αλλάζουν και ο κύριος Γιώργος Γράτσος μένει. Άξιος για το έργο του, παρακαλώ πρόεδρο του Ναυτικού Μελητηρίου, κύριος Γιώργος Γράτσος, στο βήμα. Ευχαριστώ, Γιώργο. Κύριε Υπουργέ, κύριε Βουλευτέ, κύριε Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, εύχομαι στον πρόεδρο και στα μέλη της Ενώσεως Ναυτιλίας Μικρών Αποστάσεων χρόνια πολλά. Δεν θα διαβάσω τον έτοιμο λόγο. Η ναυτιλία μικρών αποστάσεων κάνει τις ενδομεταφορές περίπου της Ευρώπης και είναι πιο φιλόξενη στο περιβάλλον από οποιοδήποτε άλλο μέσο. Επίσης, επειδή μεταφέρει τα φορτία μέσα στα δαπόρια και όχι στους δρόμους απάνω, μειώνει και τα δυστυχήματα και σίγουρα μειώνει και το καυσαέριο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τα διάφορα χρόνια, τα τελευταία 20 χρόνια περίπου,
προσπαθήσει να μεταφέρει περισσότερα φορτία στην θάλασσα από ό,τι, είναι στο, από ό,τι μεταφέρεται στο δρόμο. Ατυχώς δεν ήταν πολύ επιτυχής μέχρι το 2010, όπου αυξανόταν το ποσοστιαίο το ποσοστό του φορτίου που ήταν στους δρόμους, αλλά τα τελευταία 2-3 χρόνια φαίνεται ότι υπάρχει μια μικρή βελτίωση. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι να μπορέσει να καταλάβει κανένας το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι πάντα θέμα του κόστους. Αν θες να πάρεις ένα φορτίο για να το μεταφέρεις κάπου, θα το πάρεις από κάποιο εργοστάσιο ή μια μέρος παραγωγή, θα το πας σε ένα λιμάνι, θα το μεταφέρεις με ένα βαπόρι κάπου και μετά θα ξαναπάς εκεί πέρα όταν χρήσεις. Προφανώς μπορεί και εάν ο δρόμος είναι πιο βολικός, να πας απευθείας από την παραγωγή ως τον χρήστη με το φορτηγό. Οπότε, ουσιαστικώς για να μπορέσει να δουλέψει να φύγει με τον αποστάσιο, πρέπει το cost structure, ας το πούμε έτσι, του όγκου εγχειρήματος να συμφέρει, γιατί τελικά αυτό πληρώνεις. Και μέσα στο cost structure είναι το θέμα του χρόνου. Εάν πας μέσω βαποριού κάπου, ενδεχομένως μπορεί να είναι μακρύτερος ο δρόμος, γιατί το βαπόρι είναι πιο σιγά. Το φορτηγό κακό είναι πιο γρήγορα. Αυτή τη στιγμή με την καινούργια νομοθεσία που έχει γίνει στην Ευρώπη από 1η-1η του 2015 να χρησιμοποιείς χαμηλής περιεκτικότητας ή καύσιμα, αυξάνει το κόστος σημαντικά. Άρα κατά πάσα πιθανότητα, εφόσον αυξάνει το κόστος, πιθανώς θα πουλήσουν πάλι φορτία προς τη στεριά, άρα προς τη θάλασσα. Άρα, οι διάφοροι γραφειοκράτες, οπουδήποτε και να είναι στον κόσμο, πρέπει να μπορούμε να καταλάβουν ότι ο χρόνος είναι χρήμα και υπάρχει μια μελέτη η οποία δείχνει ότι μία μέρα καθυστέρηση στοιχίζει μεταξύ 0,6 έως 2,3% της αξίας του φορτίου, αναλόγως με το τι είδος, τι είναι το φορτίο, τελικό προϊόν ή ενδιάμεσο προϊόν. Λοιπόν, ως εκ τούτου, ακόμα και ο χρόνος έχει ένα μετρήσιμο κόστος. Εάν δεν μπορέσουμε να, μέσω του short sea shipping να φέρουμε το κόστος κάτω, το πρόβλημα θα είναι ότι θα το μεταφέρουμε με αυτοκίνητα στους δρόμους και πολύ περισσότερο καυσαέριο θα εκπέμπεται και αυτό θα είναι πολύ κακό για το περιβάλλον. Λοιπόν, άρα πρέπει να σκεφτόμαστε όλα αυτά για να μπορέσει να πετύχει το εγχείρημα του short sea shipping και φοβάμαι ότι η νομοθεσία που έχει γίνει για τα low sulfur fuels οδηγεί στην αντίθετη κατεύθυνση. Με αυτά τα λίγα λόγια, σας εύχομαι χρόνια πολλά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, για τα λόγια σας. Πιστεύουμε όλοι ότι μία ένωση μόνο είναι ενωμένη προχωράει. Επίσης, μία ένωση, αν δεν έχει επικοινωνία με τον εκάστοτε υπουργό, δεν μπορεί να κάνει βήμα κανένα στη θητεία της. Όπως επίσης νιώθουμε ότι και ο κάθε υπουργός που αναλαμβάνει, αν δεν έχει επικοινωνία με τις ενώσεις, δεν μπορεί και εκείνος να κάνει βήμα μπροστά στη θητεία του. Ένα ζωντανό παράδειγμα επικοινωνίας άμεσης ήταν η συνεργασία που είχαμε με τον κύριο Μιλτιάδη Παπλησιώτη σε όλη μας τη θητεία. Τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό και τον καλούμε να έρθει στο βήμα να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Όντως, με αυτό το κείμενο και με αυτή την πολιτική πρόταση που υιοθετήθηκε ομόφωνα από τους Ευρωπαίους εταίρους, βάλαμε σε μια άλλη διάσταση την αφιλία. Αναδείξαμε δηλαδή όχι το περιβαλλοντικό πρόβλημα, όπως πολύ σωστά το ανέδειξε ο κ. Γράψος, ή την επιθετικότητα την οποία διαπιστώσαμε απέναντι στην αφιλία συνολικά σαν κλάδο για την αποφυγή φόρων, έτσι όπως η άλλη Ευρωπαίοι Επίτροπη ή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή την αντιμετώπιζε, και την βάλαμε σε μια πολύ λογική διάσταση για την εξυπηρέτηση της ευρωπαϊκής οικονομίας και ως ακροχωνιαίο λίθο της ευρωπαϊκής οικονομίας. Και σίγουρα αναδείξαμε τη σπουδαιότητα της μεσογειακής ή μικρών αποστάσεων αφιλίας. Πέρα όμως από την ευρωπαϊκή επιτυχία, είμαι ευτυχής γιατί πριν από μερικές μέρες παρέδωσα στον κύριο Δρίτσα ένα Υπουργείο. Δεν παρέλαβα ένα Υπουργείο, παρέλαβα πολλούς διαφορετικούς οργανισμούς, το οποίο είχε επανασυσταθεί μετά από την κατάργησή του το 2009. Ήμουνα, αν δεν κάνω λάθος, ο 8ος ή 20ος, γιατί αλλάζα και πολλές αρμοδιότητες και ήταν πολύ υπουργοί, αναπληρωτές, 20ος
συνεχόμενος υπουργός που είχε μέρος των αρμοδιοτήτων αυτών από το 2009 ως το 2013 και παρέδωσε ένα Υπουργείο το οποίο έχει δύο βασικά πράγματα. Πλέον έχει έναν ενιαίο τρόπο λειτουργίας, ένα σύγχρονο τρόπο λειτουργίας, ένα σύγχρονο οργανόγραμμα, πολύ περιορισμένη έκταση στη λειτουργία του και στη γραφειοκρατία του. Και το δεύτερο παρέδωσε ένα πολύ φιλόδοξο ευρωπαϊκό πρόγραμμα. 400 εκατομμύρια είναι σήμερα εγγεγραμμένα στο επόμενο ΣΕΣ, στο επόμενο ΕΣΠΑ, σε αυτό το οποίο τρέχει από 1η-1η του 2015 και αφορούν την ναυτιλία συνολικά. Παρέλαβα 12 εκατομμύρια. Και αυτό το θεωρώ μια τεράστια επιτυχία και θέλω να ευχαριστήσω και τον Πρωθυπουργό, γιατί ενώ οι προτάσεις των άλλων Υπουργείων που καταρτίζαν το ΕΣΠΑ τότε, το καινούργιο ΕΣΠΑ του ανάπτυξης, του μεταφορών, των υποδομών, είχαν αποκλείσει την ναυτιλία, Μεγάλη Πέμπτη τον πήρε τηλέφωνο στα... βρισκόταν στην εκκλησία, τον έβγαλα από την εκκλησία για να του ζητήσω την παρέμβασή του και το κείμενο το οποίο θα έφευγε το βράδυ ως πρόταση της Ελλάδος για το νέο ΣΕΣ να περιλαμβάνει αυτό ουσία την πρόταση που είχε κατατεθεί από το Υπουργείο Ναυτιλίας, πράγμα το οποίο και έγινε. Είναι λοιπόν στα χέρια μας να αξιοποιήσουμε αυτά τα 400 εκατομμύρια για υποδομές στα λιμάνια, τα οποία όμως δεν μπορούν να λειτουργήσουν μέσα σε λογικές που θα ξαναπάμε στη δεκαετία του 80, κρατικής λειτουργίας. Έχουμε κάνει ένα βήμα μπροστά στην άνοιγμα των διεθνών συνεργασιών. Αυτό πρέπει να το επεκτείνουμε. Είναι πλούτος για τη χώρα το ότι το λιμάνι του Πειραιά πήγε από τα 400.000 κοντέινερ στα 3 εκατομμύρια, στα 3,5 εκατομμύρια το 2013. Αφορά την ναυτιλία μικρών αποστάσεων. Πειραιάς γίνεται hub για την Ευρώπη. Έτσι πρέπει να γίνει και η Θεσσαλονίκη και να μην είναι η Σμύρνη το βασικό hub ή η Κωνσταντινούπολη, τα άλλα hub στην περιοχή μας. Γι' αυτό και θα πρέπει να ανοίξει και η Θεσσαλονίκη σε αυτό το διεθνή ανταγωνισμό και διεθνή συνεργασία. Φέραμε το τρένο στο λιμάνι του Πειραιά, εξυπηρετεί τη μεταφορά των φορτίων και όπως πολύ χαρακτηριστικά μου λέγανε οι Κινέζοι εταίροι όταν διαπραγματευόμασταν αυτή τη δύσκολη συμφωνία, που χαίρομαι που και η καινούργια κυβέρνηση επιτέλους υιοθέτησε τη σημαντικότητά της με τις δηλώσεις του κυρίου Βαρουφάκη στο CNN, αν δεν θυμάμαι, αν δεν κάνω λάθος, πριν από μερικές μέρες. Μου λέγανε, ξέρετε, η Ελλάδα μέσα στο ευρώ έχει τεράστια σημασία για μας. Μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ. Η Ελλάδα μέσα στην Ευρώπη, αλλά χωρίς το ευρώ, έχει κάποια σημασία. Η Ελλάδα εκτός Ευρώπης δεν έχει καμία σημασία για μας. Αυτό που εύχομαι σήμερα είναι πραγματικά να μην διακινδυνεύσει η χώρα ούτε τη συμμετοχή της στη ζώνη του ευρώ, ούτε βέβαια σε καμία περίπτωση τη συμμετοχή της στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Γιατί τότε δεν θα μπορούσαμε να συζητάμε ούτε για τα 400 εκατομμύρια που αφορούν την ναυτιλία και μπορούν να επενδυθεί μέρος αυτών στην ανανέωση και στον εξυγχρονισμό της ναυτιλίας μικρών αποστάσεων, είτε στις υποδομές που προσφέρουμε στα λιμάνια, είτε στις υποδομές που προσφέρουμε στα ναυπηγεία, είτε ακόμα και στην ανανέωση του στόλου σε ό,τι έχει σχέση με το περιβάλλον και τη βελτίωσή του. Η εξειδίκευση των προγραμμάτων θα γίνει το επόμενο διάστημα και έχει πολύ μεγάλη σημασία και εσείς να είσαστε, η ένωσή σας να είναι όπως ήταν μέχρι τώρα, έτοιμη με προτάσεις ρηξικέλευθερες, οι οποίες θα μπορέσετε να τις υποστηρίξετε τεχνοκρατικά και στη συνέχεια να την υιοθετήσει μια πολιτική ηγεσία, γιατί αυτό περιμένουμε από τις ενώσεις και αυτό περιμένουμε και είχαμε μέχρι τώρα σαν συνεργασία και με το Ναυτικό Επιμελητήριο. Έχουμε λοιπόν σήμερα η χώρα πραγματικά να πετύχει μια συμφωνία μέσα από την οποία θα συνεχιστεί η αδιατάραχτη χρηματοδότησή της, η χρηματοδότηση του χρηματοπιστωτικού της Ιδρύματος, που σήμερα είναι και ελληνικό και υγιές, και θέλω να εξάρω και την, όχι λόγω της παρουσίας του, την επιτυχία που είχε η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, που ανακεφαλοποιήθηκε πλήρως με κεφάλαια ιδιωτικά και σήμερα έχει μια τεράστια διασπορά μετοχών, οι οποίες βρίσκονται σε ελληνικά χέρια. Αυτό είναι μια μεγάλη επιτυχία.
και η μεγαλύτερη ελληνική τράπεζα παραμένει σε ελληνικά χέρια και εύχομαι να παραμείνει έτσι και να υπάρχει αδιατάκτη χρηματοδότηση, γιατί χωρίς χρηματοδότηση ούτε καινούργια πλοία, τη διάβαζα τις προηγούμενες τις δηλώσεις, πολλές από αυτές είναι ακόμα επίκαιρες, τον προηγούμενο προέδρο της ενώσεω, της ενωσής σας, η ανανέωση του στόλου, ο εξυγχρονισμός του στόλου, η ανανέωση και ο εξυγχρονισμός των λιμανιών μας είναι οι δύο βασικοί άξονες πάνω στους οποίους θα μπορεί να επιτευχθεί η επιτυχία και η ελληνική πρωτοκαθεδρία στην ναυτιλία μικρών αποστάσεων που ολοένα θέλουμε να κερδίζει έδαφος μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να είστε καλά, καλή χρονιά και συγχαρητήρια και ευχαριστώ πολύ για την καλή συνεργασία. Και ευχαριστούμε και εμείς για τη συνεργασία που είχαμε. Θα πάρω την πάσα, όπως λέμε εδώ, για τη χρηματοδότηση και είναι τιμή και για μας που έχουμε την εμβληματική αυτή προσωπικότητα στον χώρο τραπεζικό, κρατώντας σε ελληνικά χέρια μια ελληνική τράπεζα. Και κύριε Τουρκολιά, αν είχα την θερμή καλοσύνη, επειδή σήμερα ιδίως στις δύσκολες εποχές οι τραπεζίτες μας είναι το δεύτερο μας σπίτι και επειδή πιστεύω, ανατρέπω τον κανόνα και πιστεύω ότι όταν βρέχει εσείς θα κρατάτε ομπρέλα, παρακαλώ στο βήμα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και ευελπιστούμε και σε μια συνεργασία μαζί. Καλησπέρα σας. Πρώτη διόρθωση, δεν είμαι τραπεζίτης, είμαι τραπεζικό στέλεχος. Πριν υπηρετώ την Εθνική Τράπεζα 17 χρόνια με διάφορες αρμοδιότητες. Ξεκίνησα όμως σαν διευθυντής της Διεύθυνσης Ναυτιλιακών Εργασιών. Όπως ξέρετε, τη Δευτέρα θα παραιτηθώ και θα αποχωρήσω. Σήμερα λοιπόν κατέβηκα στον Πειραιά και είχα και την εκδήλωση αυτή στην οποία η βράβευση της οικογένειας Δασκαλίδη πέραν της συνεδρίας που έχετε εδώ πέρα για την ναυτιλία των μικρών αποστάσεων, στις οποίες θα πω για τη σημασία της, μου έδωσε μια διέξοδο στο αδιέξοδο. Ήταν δύσκολο να αποχωριστώ σήμερα από τη Διεύθυνση Ναυτιλιακών Εργασιών, κάτι που έχω κτίσει από το 1997 επί διοικήσεως του Αέμις του Καρατζά, στην οποία διεύθυνση έχει παραχθεί κεφάλαιο management για τα επόμενα 15-20 χρόνια της τράπεζας. Είναι το My Legacy όσον αφορά τη δυνατότητα που έδωσα στην Εθνική Τράπεζα όχι μόνο να αναπτύξει management κατάλληλο για την ναυτιλία, αλλά και να εξάγει management, διότι η Citibank σήμερα διευθύνεται από τον πρώην Διευθυντή της Διεύθυνσης Ναυτιλιακών Εργασιών της Εθνικής Τράπεζας. Κάτι που ανατρέψαμε γιατί στο παρελθόν όλα στελέχη, μεταξύ των οποίων και εγώ από ξένες τράπεζες, μαζευτήκαμε στην Εθνική Τράπεζα και δώσαμε μια άλλη πορεία στην τράπεζα. Η τράπεζα που θα παραδώσω είναι διαφορετική από αυτή που παρέλαβα. Έχει από μη αρνητική θέση μείον 4,6 δις του 1997, τον Ιούνιο του 2012. Σήμερα έχει κεφάλαιο 9,4 δις θετικό. Άρα η κεφαλαϊκή της επάρκεια είναι δεδομένη. Η ρευστότητά της είναι πάρα πολύ δυνατή. Είναι η τράπεζα στην οποία δεν μπήκε στο ΕΛΑ μέχρι και σήμερα. Σήμερα μπήκαμε κατά ανάγκη στον ΕΛΑ μετά την απόφαση της ECB να μην δέχεται τα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, κάτι το οποίο εύχομαι να είναι προσωρινό. Και ενώ θα μπορούσαμε να μείνουμε εκτός ΕΛΑ για αρκετό διάστημα ακόμη. Επίσης βοηθήσαμε τον ανταγωνισμό στις στιγμές αυτές που είχε ανάγκη από το ΕΛΑ, καθώς επίσης δώσαμε τη δυνατότητα ό,τι χρειάστηκε ο καθένας τον τελευταίο καιρό να μπορεί να πηγαίνει στα ATMs, να μπορεί να πηγαίνει στα καταστήματα να πηγαίνει και να αντλεί τα χρήματα τα οποία θέλει για να καλύψει τις ανάγκες. Άρα στη ρευστότητα έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα, διότι είναι η μόνη τράπεζα που έχει δάνεια λιγότερα από τις καταθέσεις. Το τρίτο είναι η κερδοφορία. Δυστυχώς είμαστε ρέτσες στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν μπορώ να σας πω τα κέρδη, αλλά είμαι υπερήφανος για αυτό που θα ακούσετε σε λίγο καιρό για τα αποτελέσματα του 2014. Τέλος, κάναμε μια ριζική ανανέωση σε πρόσωπα, σε πρακτικές, σε διαδικασίες, καθώς επίσης και στη δυνατότητα των ανθρώπων να εκπαιδεύονται σε συνεχή βάση και πάνω στη δουλειά, αλλά και εκτός δουλειάς.
Θα μπορώ να αναφέρω πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν ήρθα εδώ πέρα για να μιλήσω για την εικόνα της εθνικής αυτής που τη Δευτέρα θα παραδώσω στα χέρια δύο νέων σημαντικών ανθρώπων, τους οποίους ευχηθώ κάθε επιτυχία και καλή συνέχεια σε αυτά τα οποία θα διαδραματιστούν το 2015 και στα χρόνια που έρχονται. Η ναυτιλία των μικρών αποστάσεων είναι κύτταρο το χώρο της ναυτιλιακής βιομηχανίας. Το ΣΕΠΤΣΙ είναι κάτι που εξυπηρετεί είτε τη μικρή πατρίδα, είτε κάτι που βγάζει ένα μεγαλύτερο φορτίο σε κάποιο, λιμάνι, στο οποίο τα μεγάλα πλοία δεν μπορούν να προσαρμοστούν. Είναι κύτταρο ανάδειξης επιχειρηματικών προσωπικότητων. Βλέπω εδώ πέρα ανθρώπους του παρελθόντος, αλλά που πάντα είναι παρόντες και κάνουν shape up our destiny για το μέλλον. Και επίσης είναι κάτι που η Μεσόγειος το χρειάζεται και θα το χρειάζεται. Χρειαζόμαστε λοιπόν να έχουμε μονάδες σύγχρονες, φιλικές στο περιβάλλον, με τις πρέπουσες ταχύτητες και τις σωστές καταναλώσεις. Άρα υπάρχει μια ανάγκη να ανανεωθεί ο στόλος στο βαθμό που δεν έχει ακόμη ανανεωθεί, γιατί όντως δεν έχει τύχει της έντονης προσοχής πολλών παραγόντων, συμπεριλαμβανομένων και του τραπεζικού συστήματος. Θέλω να πιστεύω ότι τα σωστά projects, όταν διαμορφωθούν σε ένα επίπεδο τέτοιο που να είναι bankable, θα τύχουν και τις προσοχές του τραπεζικού συστήματος. Θέλω να πω επίσης ότι οι τράπεζες έχουν περιορισμένες δυνατότητες επιλογών. Έχετε την ευθύνη να παρουσιάσετε τα project αυτά για να μπορέσουν να τα καταλάβουν, να τα αφομοιώσουν και να μπορέσουν να τα στηρίξουν. Η σημερινή κατάσταση στην ναυτιλία, στο σύνολό της, εμφανίζει μια καλή προοπτική για τους επόμενους 18-24 μήνες για τα πετρελαιοφόρα, πολύ δύσκολη κατάσταση για τα πλοία φορτηγά, του dry cargo, λογική αποδόσεις για αυτά τα πλοία, τα containers, τα οποία είναι σε μακροπρόθεσμη απασχόληση. Πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι η δυνατότητα των ναυπηγείων να παράγουν ανά πάσα στιγμή μεγάλο αριθμό πλοίων σε όλους τους τομείς έχει αλλάξει και αλλάζει και τη δομή της ναυτιλίας. Οι κύκλοι θα είναι διαφορετικοί. Βλέπετε, λόγω χάρη, μια καλή αγορά, για να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι, που είναι στα δεξαμενόπλια, που αντιλαμβάνεστε ότι πέρσι ο ναύλος ήταν 20.000 και η αξία του πλοίου είναι 99 εκατομμύρια. Σήμερα ο ναύλος είναι 42-48.000 και η αξία του πλοίου παραμένει ίδια. Παλιά λέγαμε, εντός 6 μηνών η βελτίωση των ναύλων βελτιώνει και τις τιμές. Δεν το βλέπουμε τώρα. Ας προβληματιστούμε σε αυτά και σε πάρα πολλά άλλα. Σας αποχαιρετώ λοιπόν με την ιδιότητα την οποία είχα μέχρι τώρα. Ήταν δύσκολο για μένα, μετά από 36 χρόνια τραπεζικής καριέρας, να πάρουμε τις αποφάσεις με τον πρόεδρο της τράπεζας. Εύχομαι στους καινούριους καλή επιτυχία και εύχομαι να αντιληφθούν ότι η ναυτιλία είναι βασικός κλάδος στον οποίο οι τράπεζες πρέπει να στηρίζουν, διότι έχουν καλή ανταποδοτικότητα. Σας ευχαριστώ όλους και καλή επιτυχία στον νέο υπουργό και όλους τους άλλους. Ομολογώ ότι προσωπικά δεν το ήξερα ότι αποχωρείτε και η βραδιά είναι συναισθηματική και σας ευχαριστούμε πραγματικά διπλά που μιλήσατε και έξω από την καρδιά και βγάλατε συνέστημα και σας στέλνουμε. Θέλουμε τις συμβουλές σας και ο πρόσκειτο Διοικητικό Συμβούλιο να βρεθούμε να μας δώσετε τα φώτα σας. Ευχαριστούμε πολύ και σας ευχόμαστε. Δεν ξέρω, είστε έτοιμος για ξεκούραση? Έτσι, μπράβο. Καλή συνέχεια λοιπόν. Καλή συνέχεια. Για τα φώτα όπου στρέψουν θα φωτίσουν. Τώρα ήρθε η ώρα, πιστεύω, μιας πολύ σημαντικής στιγμής. Μια στιγμή που δίνει στους νέους, στους μέσο νέους, να το πω έτσι, και στους πρεσβύτερους, να συνεχίσουν. Προσωπική μου άποψη είναι, σημασία δεν έχει πόσα λεφτά κάνεις στη ζωή σου και πόσα βγάζεις, αλλά πώς τα βγάζεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει το επιχειρήν έχοντας σαν βάση το φιλοσοφήν
και το αγαπήν για τη δουλειά του και όντας ως αρχαιότερος μέλος της Ένωσης, είναι μεγάλη μας τιμή να καλέσω πρώτα τον Πρόεδρο να πει δύο λόγια και τον κύριο Πάνο Λασκαρίδη, τον οποίο τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή του στην Ένωση. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Λασκαρίδη, παρακαλώ πολύ για τη βράβευση. Εγώ τι να πω παραπάνω. Εγώ πάντως θέλω να πω το εξής, ότι συνήθως η τιμή είναι σε εκείνον που παίρνει το βραβείο. Στην περίπτωση τη δική μας, η τιμή είναι σε εμάς που σας δίνουμε το βραβείο. Είναι η πρώτη φορά που τιμόμαστε εμείς σε αυτό το βραβείο. Δεν θα μιλήσω για αυτά που έχετε προσφέρει ούτε στην ελληνική ναυτιλία, ούτε στην ενωσή μας καταρχήν, που είμαστε σήμερα εδώ, ούτε στην ελληνική ναυτιλία, ούτε στην εθνική οικονομία, πόσα χρήματα έχουν γυρίσει δικά σας και σε πόσα άτομα, σε πόσες δεκάδες, εκατοντάδες δίνετε δουλειά στην Ελλάδα. Είναι αυτά που το έχουμε κουβεντιάσει και τα κουβεντιάζαμε και σε ένα συνέδριο πρόσφατα στην Αυτοεμπορική. Θέλω να πω όμως ένα πράγμα θέλω να ανακοινώσω για εσάς, τη δική μου την άποψη να πω, ότι η Ναυαρχή του Στόλου σας είναι ένα ίδρυμα που λέγεται Ίδρυμα Κατερίνη Λασκαρίδη. Σε αυτό νομίζω ότι έχετε δώσει μεγάλο βάρος από την δραστηριότητά σας. Κλείνει εσύ ως 20 χρόνια. Και θα αναφέρω και κάτι για να δείξω, θα αναφέρω κάτι πολύ συγκεκριμένο με κατά κύριο Στρίτζη, ένα προσωπικό, θα το πω κύριο Στρίτζη. Το τρώγαμε τον περασμένο Σεπτέμβριο μαζί σε κάποιο τραπέζι στην Κρήτη και έλαβε ένα τηλέφωνο από τον φίλο του, τον κύριο Λασκαρίδη, ο οποίος είχε φορέσει τη σφουλή του Δίτη και είχε πέσει στα αντικείχειρα για να δει τα ευρήματα, τα αρχαιολογικά. Και εκείνη την ώρα καταλάβετε με πάθος ο κύριος Λασκαρίδης ασχολείται με αυτό το ίδρυμα Κατερίνη Λασκαρίδη. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, θέλω να του δώσω αυτό την πλακέτα και να του ευχηθώ ό,τι το καλύτερο για τη συνέχεια. Ευχαριστώ καλά. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, καταρχήν όταν ακούει κανείς πολλά και καλά λόγια σε αυτή την ηλικία σημαίνουν ότι μάλλον πρέπει να ετοιμαζόμαστε για αποχώρηση. Αλλά θα ήθελα απλώς να πω τρεις φράσεις. Η μία είναι να επιβεβαιώσω αυτό που και ο Πρόεδρος και ο Γιώργος είπε προηγουμένως, ότι πράγματι τον τελευταίο καιρό έχει εξελιχθεί μία πολύ στενή και ζεστή συνεργασία της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών με την Ένωση των Μεσαίων Αποστάσεων, πράγμα το οποίο πραγματικά συμβάλλει πάρα πολύ στο να ενωθεί ο λόγος της ελληνικής ναυτιλίας και να είναι πιο ισχυρός, πιο ισχυρός και πιο δυνατός. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι έχουμε μια νέα κατάσταση στην Ελλάδα, μια αλλαγή της πολιτικής κατάστασης. Η ναυτιλία, και εγώ τουλάχιστον μπορώ να μιλήσω μόνο για την Ποντοπόρο, αλλά νομίζω ότι και η ευρύτερη ναυτιλία την ίδια γνώμη έχει, η επιθυμία μας είναι να μπορέσει η ναυτιλία να συνεχίσει να προσφέρει στην Ελλάδα και στην ελληνική οικονομία, πάντοτε μέσα στα πλαίσια του αδιαπραγμάτευτου θεσμικού μας πλαισίου. Το τρίτο είναι, μια και είναι και οι δύο υπουργοί εδώ, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμάς που ξέρουμε από καράβια και έχουμε καράβια, πάντοτε η επιτυχία του μπάρκου ενός καπετάνιου εξαρτάται από το πόσο επιτυχές ήταν και τον μπάρκο του προκατόχου. Και θέλουμε να σκεφτόμαστε ότι στην ναυτιλία μας, να σκεφτόμαστε την ναυτιλία μας σαν ένα καράβι, στο οποίο θα εναλλάσσονται οι πλοίαρχοι που θα διευθύνουν το καράβι, πάντοτε όμως ο ένας παραδίδοντας τον άλλον το καράβι σε ολοένα καλύτερη κατάσταση. Κύριε Πρόεδρε, είπατε ότι κάτι περί τιμής και περί ποιος τιμά ποιον. Εγώ έχω την μεγάλη χαρά και υπερηφάνεια ότι πολλές φορές και οι συναδελφοί μου και η πολιτεία με έχει τιμήσει με πολύ γενναιόδωρο και υπερβολικό τρόπο. Αλλά νομίζω είναι καλό να σκεφτούμε ότι δεν οφείλει η πολιτεία ή η πατρίδα μας χρέωσε εμάς, αλλά αντίστροφα εμείς την πατρίδα μας. Εμείς δεν μπορούμε να υπάρξουμε χωρίς την Ελλάδα. Και ό,τι καταφέραμε όλοι όσοι είμαστε εδώ μέσα, το καταφέραμε επειδή ασχοληθήκαμε με την ναυτιλία και επειδή γεννηθήκαμε στην Ελλάδα.
Άρα λοιπόν εμείς οφείλουμε και δεν μας οφείλει η πατρίδα. Και ξέρετε, αυτό το χρέος είναι σαν και αυτά που λέμε τα χρέη τιμής. Τα χρέη τιμής, όπως όλοι ξέρουμε, εξοφλούνται εις το ακέραιο. Ούτε συμβιβάζονται, ούτε κουρεύονται, ούτε κόβονται, ούτε ξεχνιόνται. Πρέπει να εκτελούνται εις το όλον και εις το ακέραιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά, κύριε Πρόεδρε, γιατί ήταν μια πολύ μεγάλη και συγκινητική για μένα τιμή που αντανακλά και στον Μακαρίτη τον πατέρα μου, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχηθώ στον νέο μας Υπουργό Σιδεροκέφαλο και καλό κουράγιο, γιατί έχει ένα δύσκολο έργο, και να σας ευχηθώ και χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους, και να ευχαριστήσω άλλη μια φορά. Κύριε Λασκαρίδη, εμείς δεν σας βραβεύσαμε επειδή είναι ώρα να φύγετε. Εμείς σας βραβεύσαμε για να σας δώσουμε κίνητρο να μείνετε και τα υπόλοιπα 75 χρόνια στην Ένωσή μας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε μια... Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τους σύντομους χαιρετισμούς και τους χρόνους και τους προεκτικούς λόγους. Και πραγματικά βλέπω με ενδιαφέρον το κοινό που κοίταζε στα μάτια τους ανθρώπους που μίλαγαν. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την εκδήλωσή μας. Ήρθε η ώρα να συμπτύξουμε, να κάνουμε κάτι μαγικό, να συμπτύξουμε τα 75 χρόνια της ιστορίας Ένωσής μας σε 10 λεπτά. Σε 10 λεπτά μέσα, και αν η ιστορία κάνει κύκλους, και αν η ιστορία επαναλαμβάνεται, ένας γνήσιος εκπρόσωπός της ναυτιλιακής οικογένειας, ο κύριος Ηλίας Μπίσιας, είναι εδώ, για να μας παρουσιάσει το τι έγινε από την εποχή της ίδρυσης μέχρι και σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Αθηνών και Πάση Ελλάδος, κύριε Υπουργή, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Πλητηρίου της Ελλάδας, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Κατερίνη Λασκαρίδη, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, είναι μεγάλη χαρά μου και μεγάλη τιμή που βρίσκομαι σήμερα να σας παρουσιάσω ένα πόνημα που κράτησε 6 μήνες. Ένα πόνημα που αφορά την ιστορία των Μεσογειακών μέσα από τις σελίδες των ναυτικών χρονικών. Όπως όλοι γνωρίζετε, τα ναυτικά χρονικά ξεκίνησαν το 1931. Ήταν το δημιούργημα του Δημήτρη Κοτάκη. Από αυτή την αρχή, από το 1931, η Μεσογειακή Ναυτιλία αποτελεί ορόσημο για τα ναυτικά χρονικά. Όλοι θεωρούν ότι τα ναυτικά χρονικά ήταν το περιοδικό της ποντοπόρου ναυτιλίας. Εντούτοις, βρήκαμε σε όλα αυτά τα χρόνια 440 άρθρα που αναφέρονται αποκλειστικά και μόνο στους Μεσογειακούς. Από αυτά τα 440 άρθρα, ξεχωρίσαμε 145 άρθρα που περιγράφονται σε αυτές τις σελίδες που θα μπορέσετε να πάρετε όταν θέλετε σήμερα από την εκδήλωση. Η ιστορία των Μεσογειακών ξεκινάει το 1940. Δυστυχώς, τα ναυτικά χρονικά από το 40 μέχρι το 45 σταματούν την λειτουργία τους. Δεν σταματούν όμως την αγωνία τους για τη Μεσογειακή Ναυτιλία. Το παρόν πόνημα ξεκίνησε με μια ιδέα του Διοικητικού Συμβουλίου και του Πρόεδρου, του κ. Σιμαντώνη, να περιγράψουμε την ιστορία των Μεσογειακών μέσα από τις σελίδες του περιοδικού. Ως προς αυτό, με ενδιαφέρει ιδιαίτερα να δω κατά πόσο αυτό το πόνημα θα ενδιαφέρει τη νέα γενιά. Η άποψή μου είναι ότι αν η ιστορία της ναυτιλίας δεν αφορά τους νεότερους, τότε όλο αυτό είναι μια οικογενειακή υπόθεση και δεν αφορά τελικά κανένα. Σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σας, κύριε Υπουργέ. Πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα τους νεότερους που θα μπουν στο ναυτικό επάγγελμα. Γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δύο μου καθηγητές του Πανεπιστημίου Αιγαίου, τον κύριο Γιάννη Θετοκάκη και την κυρία Μαρία Λεκάκου, που μου συνέστησαν μια νεαρή αριστούχα φοιτήτρια, μικρή ηλικία, αλλά πολύ έμπειρη στο να ξέρει να διαβάζει και να γράφει, η οποία με βοήθησε να αναπτύξω όλο αυτό τον όγκο, ούτως ώστε να έχει ένα ενδιαφέρον για τη νέα γενιά. Σε αυτό, παρακαλώ, θα ήθελα να σπάσω την ετικέτα. Ζούμε σε μια εποχή που σπάγουν οι ετικέτες. Μαριλίνα, η κυρία Μαριλίνα Αλωτσοπούλου θα σας παρουσιάσει για ένα λεπτό τη σκέψη της ενός νέου ανθρώπου που μελέτησε την ιστορία της Μεσογειακής Ναυτιλίας. Καλησπέρα και από μένα. Πρωτίστως θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσα σε τόσους σημαντικούς ανθρώπους από το χώρο της ναυτιλίας. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω το Πανεπιστήμιο Αιγαίου που με πρότεινε και τον κύριο Μπίσια φυσικά που μου έδωσε την ευκαιρία να συμμετάσχω σε αυτή την έρευνα.
μία έρευνα η οποία με βοήθησε να μελετήσω καλύτερα και να κατανοήσω την ελληνική μεσογειακή ναυτιλία. Χαρακτηριστικά θα ήθελα να αναφέρω ότι ο ειδησιογραφικός πλούτος που αποτυπώνεται στις σελίδες των ναυτικών χρονικών μας δείχνει πόσο μεγάλη σημασία είχε και συνεχίζει να έχει ακόμα και σήμερα η ελληνική μεσογειακή ναυτιλία τόσο για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας όπως επίσης και για τη σύνδεση της χώρας μας με ξένα έθνη, καθώς και για τη διεξαγωγή μεταφορικών και εμπορικών δραστηριοτήτων. Τέλος, θα ήθελα να επισημάνω ότι παρά τις δύσκολες και αδίκουσες συνθήκες που συνάντησε η ελληνική μεσογειακή ναυτιλία, καθώς και την αβλεψία του κράτους, μερικές φορές απέναντί της, οι Έλληνες μεσογειακοί εφοπλιστές φάνηκαν θαραλέοι, κατέβαλαν αρκετές προσπάθειες, στήριξαν και συνεχίζουν να στηρίζουν ακόμα και σήμερα τη μεσογειακή ναυτιλία. Ευχαριστώ πολύ. ...1931-1939, η πρώτη περίοδος της μεσογειακής μας ναυτιλίας. Είμαστε πρώτοι στο Δούναβ. Ποιος άραγε γνωρίζει ότι τα ελληνικά ποταμόπλια αυτή την οκταετία οργώνουν το Δούναβ. Οι σελίδες των ναυτικών χρονικών ανακαλύψαμε από το 1931 μέχρι και το 1937 τα ελληνικά ποταμόπλια υπερέχουν ένα και ακόμα και των ρουμανικών ποταμόπλων. Είμαστε οι πρωταθλητές αυτού. Ο ελληνικός εφοπλισμός λοιπόν στρέφεται σιγά σιγά προς την πρωτοπόρο ναυτιλία με τα κέρδη των μεσογειακών, των μεσογειακών ναύων. Η πρώτη απόσχεση λοιπόν του ελληνικού εφοπλισμού από τη μεσογειακή ναυτιλία έρχεται με τα φορτία, με τα ναύλα, με τα κέρδη που είχαμε τους μεσογειακούς προς το τέλος του 1930. Το πιο ενδιαφέρον όμως στοιχείο σε όλη αυτή τη δεκαετία πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι ότι η ελληνική μεσογειακή ναυτιλία είναι ο συνδετικός κρίκος του ελληνισμού τόσο της Ελλάδας όσο και των Ελλήνων που βρίσκονται στην Αλεξάνδρεια, στην Κρητό, στην Περιγέστη, στην Κωνσταντινούπολη, αλλά ακόμα και στη Μαύρη Θάλασσα. Αμέσως μετά, το 1940, ιδρύεται η Ένωση Εφοπλιστών Μεσογειακών Φορτηγών Πλοίων. Όπως σας ανέφερα και προηγουμένως, από το 1941 μέχρι το 1945, τα αρχικά χρονικά δεν καταγράφουν τον πλούτο της γνώσης που θα θέλαμε. Αυτό που γνωρίζουμε ότι είναι αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν καταστρέφεται μόνο το ποτοπόρο πλοίο, αλλά πολύ περισσότερο το μεσογειακό πλοίο, γιατί βοήθησε πολύ τόσο τις συμμαχικές δυνάμεις, όσο ήταν και εγκλωβισμένο στη Θεσσαλονίκη, στο Βόλο, στην Πάτρα και στον Πειραιά. Οι ΗΠΑ ενισχύουν τη θέση τους αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ειδικά στο μεσογειακό χώρο. Το ελληνικό πλοίο των μεσογειακών, αν και έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα πλοία σε αυτό το χώρο, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν τα χαμηλά ναύλα που προσφέρουν άλλα κράτη, όπως είναι η ΗΠΑ, όπως είναι η Τουρκία, όπως είναι το καινούριο κράτος του Ισραήλ, όπως είναι η Αίγυπτος, η Συρία. Αν και αυξάνεται το εμπόριο μέσα στη λεκάνη της Μεσογείου, το ελληνικό πλοίο παραμένει, αν θέλετε, εγκλωβισμένο στα προβλήματα που έχει η ελληνική οικονομία, η ελληνική βιομηχανία και η ελληνική βιομηχανία. Ας μην ξεχνάμε, από το 1947 και μετά αρχίζει και η μεγάλη φυγή των Ελλήνων εφοπλιστών από τον Πειραιά προς το σύνθη του Λονδίνου. Οι εφοπλιστές, εγκαταλείποντας τον Πειραιά σαν έδρα τους, εγκαταλείπουν σιγά σιγά και το μεσογειακό πλοίο και έρχονται να ανακαλύψουν νέες αγορές όπως είναι αυτές της ποτοπόρου ναυτιλίας. Πρόεδρος σε αυτή την περίοδο είναι μια εμβληματική μορφή της ναυτιλίας, ο Λουκάς Λουμικός, μεταξύ 40-45 και μεταξύ 45-49 ο Ανδρέας Συνοδεινός. Ο Λουκάς Λουμικός είναι ο πρώτος πρόεδρος της Ένωσης Μεσογειακών Φορτηγών Πλοίων. Από το 50-63 αρχίζει η κορύφωση του στόλου. Πώς άρχισε αυτή η κορύφωση του στόλου του Μεσογειακού? Άρχισε με τη βοήθεια του πολεμικού ναυτικού. Λίγοι ίσως ξέρουν ότι από το πολεμικό ναυτικό ήρθαν τα πρώτα πλοία των Μεσογειακών, τα οποία μετασκευάστηκαν από επιβατικά πλοία σε μικρά φορτηγά πλοία. Αυτή ήταν η μαγιά για να ξεκινήσουμε, αυτό το θαύμα των Μεσογειακών. Είναι πολύ ενδιαφέρον το άρθρο των αυτών χρονικών που περιγράφει την ανάγκη για να στηρίξουμε το μεσογειακό πλοίο, όσο την ανάγκη να στηρίξουμε και το Liberty, γράφει ο Δημήτρης Κοτάκης. Ένα φορτηγό 4.000 τόνων έχει τόση μεγάλη σημασία για τη Μεσόγειο, αλλά και για την Ελλάδα, όσο ένα Liberty για τον Ατλαντικό. Η σημασία για την εθνική ενότητα, ειδικά εκείνης εποχής, του μεσογειακού πλοίου που συνδέει την περιφέρεια με την Μητρόπολη, με την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, με την Πάτρα, έχει τεράστια
αξία ιδιαίτερα σε αυτήν την εποχή που όλα, όπως καταλαβαίνετε, είναι ρημαγμένα. Την Προεδρία της Ένωσης Μεσογειακών, την πρώτη περίοδο 50-52, έχει ο Αλέξανδρος Σιγκάλας. Από το 52-64 η Προεδρία έρχεται πάλι στα χέρια του Λουκά, του νομικού, ο οποίος ουσιαστικά αξιοποιεί τις μεγάλες δυνατότητες που έρχονται στον καινούριο στόλο που έρχεται στους Μεσογειακούς. Από το 64 έως το 79 έχουμε μια μεγάλη 15ετία που βλέπουμε τη μεγάλη κορύφωση των Μεσογειακών φορτηγών πλοίων. Βέβαια, το Μεσογειακό φορτηγό πλοίο δεν μπόρεσε ποτέ να ανταγωνιστεί τα ανατολικά κράτη, τη Ρωσία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία, οι οποίες με διάφορους μεθόδους, με διάφορους τρόπους μπορούσαν να ενισχύουν το δικό τους πλοίο σε βάρος πάντοτε του ελληνικού. Ας μην ξεχνάμε ότι το 68 η Μεσογειακή Ναυτιλία φτάνει τα 512 σκάφη, ένας αριθμός ρεκόρ, το οποίο πιθανώς λίγοι να γνωρίζουν. Η δυσμιώνη ατμόσφαιρα όμως από τη Μεσογειακή Ναυτιλία ξεκινάει ιδιαίτερα μετά το 1972. Δεν είναι μόνο η κρίση στους ποντοπόρους που έφερε πολλά πλήγματα, ήταν και η κρίση στους Μεσογειακούς. Η κρίση στους Μεσογειακούς είχε να κάνει κυρίως με την ποιότητα αλλά και τις οικονομικές δυνάμεις του ίδιου του Μεσογειακού πλειοκτήτου. Ο Κοτάκης γράφει συχνά στις σελίδες του ότι η Μεσογειακή Ναυτιλία ήταν το πρώτο στάδιο να εισχωρήσει ένας νέος επιχειρηματίας στον χώρο της Μεσογειακής Ναυτιλίας. Αυτό τι σήμαινε? Ότι οι αποτυχίες σε αυτό το χώρο, ειδικά την 15η, ήταν τεράστιες. Οι νέοι επιχειρηματίες που θέλανε να μπουν στον χώρο της Ναυτιλίας άρχισαν σιγά σιγά με δειλά βήματα κυρίως από τον χώρο των Μεσογειακών. Οι επιχειρηματίες εκείνης της δεκαετίας που παραμένουν ακόμα και σήμερα είναι δυστυχώς ελάχιστοι. Αρκετοί μεσογειακοί πλειοκτήτες χρεοκοπούν κατά τη δεκαετία του 1970. Τα πολύ παλαιά σκάφη, οι δυσκολίες στο να βρουν πληρώματα, αλλά και η κρίση στην αγορά δεν τους επιτρέπει να ανταγωνιστούν τα άλλα πλοία των γειτονικών χωρών. Πρόεδρος σε όλη αυτή τη δύσκολη περίοδο είναι ο Σπυρίδωνας Παρκατονάκης. Από το 1999 έως το 1985 έρχεται αρχικά μια περίοδος αισιοδοξίας. Πρώτα, η ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. Ο Μεσογειακός πλειοκτήτης αρχικά μένει πιστός στο ελληνικό νεολόγιο μέχρι το 1983, την εποχή που γίνεται η ανακύκλωση των πληρωμάτων, ο νόμος περί ανακύκλωσης πληρωμάτων. Μετέπειτα, σιγά σιγά εγκαταλείπει και αυτός, όπως και οι ποτοπόροι, την ελληνική σημαία. Αυτή η εγκατάλειψη ελληνικής σημαίας δεν επανήλθε ποτέ. Ο βασικότερος λόγος κατά τον Δημήτρη Κοτάκη που πεθαίνει το 1984 είναι διότι δεν μπορούσε να βρει ικανά πληρώματα. Τα ικανά πληρώματα εκείνης της εποχής μεταπηδούν από το Μεσογειακό πλοίο στο ποντοπόρο πλοίο και η δυσκολία στο να βρουν ικανοποιητική σύνθεση είναι τεράστια. Ο Δημήτρης Κοτάκης φεύγει από τη ζωή το 1983. Ίσως ήταν τυχερός, γιατί από το 1983 και μετά η ελληνική σημαία παίρνει τον οριστικό κατήφορο. Δεν ήταν όμως μόνο ο νόμος της ανακύκλωσης που έφερε αυτό το κατήφορο. Ήταν η δυσκολία των άβλων και η δυσκολία των Ελλήνων πλειοκτητών, ειδικά εκείνη την περίοδο, να περάσουν στο επόμενο στάδιο. Ήταν τυχερός ο Δημήτρης Κοτάκης, ίσως που έφυγε από τη ζωή εκείνη την περίοδο, για τον απλούστατο λόγο ότι συρρυκνώθηκε τον αυτεργατικό δυναμικό. Η δύναμη του τύπου και η αγάπη του Κοτάκη για την ναυτιλία υποστηριζόταν κυρίως από αυτό τον αυτεργατικό δυναμικό, το οποίο υπηρέτησε για όλα αυτά τα χρόνια. Από το 1984-85 την Προεδρία αναλαμβάνει ο Γιώργης Κουρεμένος. Από το 86 μέχρι το 1999 βλέπουμε τη σταδιακή συρρήκνωση του Μεσογειακού πλοίου στο Εθνικό Νεολόγιο. Το ενδιαφέρον πλέον των πλειοκτητών μετακυλεί από το χώρο των Μεσογειακών, κυρίως στο χώρο της ποντοπόρου ναυτιλίας. Η Ένωση Εφοπλιστών Μεσογειακών Φορτηγών Πλοίων μιλούν συχνά πυκνά για τα προβλήματα της εκπαίδευσης, αλλά και το θέμα της σύνθεσης των πληρωμάτων που δεν τους κάνει ανταγωνιστικούς. Η περίοδος ενότητας και ανασυγκρότησης για αυτή την περίοδο της Ένωσης είναι εξαιρετική. Τα άρθρα των ναυτικών χρονικών, στη δεύτερη περίοδο κυκλοφορίας τους, περιγράφουν την ενότητα που υπήρχε εκείνη την εποχή, ειδικά επί Προεδρίας Σπύρου Αλεξανδράτου, που οφείλουμε να τιμήσουμε και σήμερα. Ο Αλεξανδράτος στις πολλές συνεντεύξεις του και στην αυτογραφία του, ειδικά στα ναυτικά χρονικά, μιλούσε συχνά για την εγκατάλειψη της Μεσογειακής Ναυτιλίας. Ο τόνος του ήταν οξύς πολλές φορές. Έγραφε ενδεικτικά μέτρα για την ποντοπόρα, για την ακτοπλοεία, μέτρα για το πορθμία. Με τα μεσογειακά φορτηγά πλοία ποιος ασχολείται? Η τελευταία περίοδος η οποία εξερευνήσαμε, αλλά με λιγότερη έμφαση από τις προηγούμενες περιόδους, είναι από το 2000 έως το 2014.
αφορά αφενός τη μετεξέλιξη του κλάδου από τους μεσογειακούς πρωτικούς στην αναφυλία μικρών αποστάσεων, αλλά καταγράφεται η διαρκής αποδυνάμωση του ελληνικού νεολογίου. Ενώ υπάρχουν δυναμικές προοπτικές για το ελληνικό και το ευρωπαϊκό σοτσί, η κοινωνία, ακόμα και η πολιτεία, δεν αναγνωρίζει τη σπουδαιότητα αυτού του κλάδου. Αυτό περιγράφεται συχνά πυκνά από τους προέδρους, τόσο τον κύριο Βαρβατέ, όσο και στη σύγχρονη εποχή από τον κύριο Σιμαντώνη. Η ανάδειξη ευρωπαϊκής ναυτιλίας αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα για όλα τα ηγετικά συμβούλια της νέας Ένωσης. Η μετεξέλιξη μάλιστα της Ένωσης από μεσογειακού φορτηγών πλοίων συμφερόντων σε ναυτιλία μικρών αποστάσεων σηματοδοτεί μια νέα πορεία για αυτή την ναυτιλία. Πρόεδροι από το 2000 μέχρι το 2012 είναι ο κ. Νίκος Βαρβατές και σήμερα θα γράψει πιθανώς ιστορία στο μέλλον είναι το παρόν διοικητικό συμβούλιο με πρόεδρο τον κ. Χαράλα που σηματώνει. Σε αυτό το τέχος που κυκλοφορεί, σε αυτή την ειδική έκδοση, που όπως γνωρίζετε κυκλοφορεί δωρεάν στις ακαδημίες και στα πανεπιστήμια της χώρας, προσπαθούμε στους νέους ναυτικούς που θέλουν να μπουν σε αυτούς τους χώρους της ναυτιλίας, στους νέους ναυτιλιακούς οικονομολόγους, να αντιληφθούν τις δυνατότητες που μπορεί να φέρει ο ναυτιλιακός μεσογειακός κλάδος για όλους αυτούς τους νέους που θέλουν να είναι υπερέλπιδες και να ανασυγκροτηθούν μέσα σε αυτό το περίεργο περιβάλλον που εξελίσσεται. Αυτό το περίεργο περιβάλλον το ζήσαν από κοντά πολλές προσωπικότητες ναυτιλίας. Και είναι η χαρά μας που είναι μαζί μας τον κύριο Νίκο Βαρβατέ, ο οποίος θα μπορούσε να μας μιλήσει για αυτή τη δεκαετία, η οποία ήταν η δεκαετία της μετεξέλιξης από τη μεσογειακή φορτική ναυτιλία στην ναυτιλία μικρών αποστάσεων. Καλησπέρα σας. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία ίσως να μην ανταποκρίνονται ακριβώς στην πραγματικότητα και αυτό είναι το θέμα γιατί η μεσογειακή ναυτιλία συρρυκνώθηκε τα τελευταία χρόνια, τα χρόνια του 80. Το πρόβλημα ήταν ότι αυτό το οποίο έπρεπε να συναγωνιστεί το πλοίο το ανατολικό, το τουρκικό πια, με 12 και 13 άτομα Έλληνες. Ούτε ένας ξένος δεν επιτρέπεται να μπει απάνω. Σήμαινε ότι αυτό το πλοίο ήταν πιο ακριβό από ένα πάνω. Ήταν ευνόητο ότι δεν μπορούσε με τίποτα να επιβιώσει και πάντοτε είχαμε το ίδιο μότο από τους υπουργούς ότι τα προβλήματά μας θα γινόταν από τον επόμενο υπουργό. Τώρα δεν ξέρω αν ο τελευταίος καταφέρει να κάνει κάτι. Το 85 με τον Σπύρο Αναξαντάτο, μια ομάδα 5-6 ανθρώπων, αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με τη μεσογειακή ναυτιλία. Ήταν μια καλή εποχή, προσπαθήσαμε, πιστεύω ότι και τότε τις δώσαμε, κάναμε μια αναβάθμιση της ναυτιλίας αυτής. Επιδιώξαμε πάρα πολλά πράγματα, όπως και την ανανέωση του στόλου. Ήμασταν από τους πρώτους που προσπαθήσαμε να το κάνουμε. Ο κύριος Χατζημιχάλης που ήταν σαν αρχηγός του ναυτικού τότε είχε συμβάλει τα μέγιστα και είχαμε προσπαθήσει μαζί με συνεχείς συσκέψεις, σχεδόν μηνιαίες, να βρούμε κάποια λύση που τότε οι Ιταλοί είχαν εφαρμόσει αυτό το μέτρο, είχαν κάνει με διάφορους τρόπους, παρόλο που η Ευρωπαϊκή Ένωση το απόκοπε, είχε βρει τρόπους να μπορέσει να χρηματοδοτήσει αυτή την ανανέωση του στόχου. Λείπει ο διευθύνων της κ. Τουρκολιάς. Είχαμε και αυτόν πλησιάσει, ούτως ώστε η Εθνική τότε να αναλάβει ένα ρόλο χρηματοδότησης αυτής της ανανέωσης του στόλου. Δυστυχώς υπήρχαν και δυσκολίες αντικειμενικές ως προς το πώς θα μπορούσε να χρηματοδοτηθεί, με ποια assets και όλα αυτά τα πράγματα που ήταν πραγματικές δυσκολίες, αντικειμενικές δυσκολίες του τραπεζικού τρόπου χρηματοδότησης.
εκείνη την εποχή ήταν που μπήκαμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήδη η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε μπει στη διαδικασία της ναυτιλίας της μικρής αποστάσεως, των μικρών αποστάσεων. Ήταν αναγκαίο από εμάς να προσαρμοστούμε, γιατί πλέον η ναυτιλία, η μεσογειακή ναυτιλία δεν είχε καν νόημα, δεν ανταποκρινόταν σε αυτό που είχε πριν. Ήταν δύσκολο, καταφέραμε όμως και το καταστατικό να αλλάξουμε και οπωσδήποτε και την ονομασία, δίνοντας όμως μια προοπτική σε αυτή την ένωση να συνενώσει και όλους τους άλλους κλάδους που μπαίνουν μέσα σε αυτό το κομμάτι της μεσογειακής ναυτιλίας, γιατί δεν είναι μόνο τα μικρά πολιτικά. Και κατά κάποιο τρόπο κάτι που είπε ο κύριος Τουρκογιάς, ότι είναι τα μικρά πλοία, το short αναφέρεται στις μικρές αποστάσεις και όχι στο μέγεθος. Το μέγεθος μπορεί να είναι απεριόριστο, αρκεί να κάνει αυτή τη δουλειά που ο πρόεδρος, ο κύριος Γράτσος, ανέφερε πολύ σωστά, να μπορεί να μεταφέρει αυτό το έργο του δρόμου στη θάλασσα με όλα τα βαρτάζ, τα οποία είναι πάπολα, και οι συνδρόμοι του ελληνικού κράτους έχουν κάνει μια πολύ εμπεριστατωμένη μελέτη επί αυτού του θέματος. Από εκεί και ύστερα υπήρχαν και κάποια άλλα προβλήματα. Όταν εμείς αναλάβαμε από τον κύριο Κουρεμένο, ο οποίο δεν τον βλέπω πουθενά, δεν ξέρω αν είναι, θα έπρεπε να είναι η φωτογραφία του εκεί πέρα, ή είναι ακόμα η ζωή ο άνθρωπος, δεν το ξέρω. Αλλά καλά είναι να είναι. Δεν είναι. Οπότε καλά είναι να το θέση. Ήταν μια προεδρία η οποία ήταν μέσα στην πενταετία του 80, η χειρότερη πενταετία, είχαν πρόβλημα επιβίωσης και πραγματικά εκείνη την ώρα η δικιά μας έλευση ήταν σωτήρια. Βέβαια τα προβλήματα τα οικονομικά δεν έπαψαν να υπάρχουν πάντοτε και με διάφορους τρόπους εκ των ενόντων καταφέραμε να τα καλύψουμε. Κάποια στιγμή με δικιά μου πρωτοβουλία πάθηκε ένα μέτρο το οποίο έκδοσε βιωσιμότητα και αυτοδυναμία στην Ένωση Μεσογειακών Πολιτικών Πλοίων, που σήμερα πιστεύω χωρίς προβλήματα οικονομικά μπορεί να επιτελεί το έργο της. Τους εύχομαι πραγματικά εκ βάθους καρδίας καλή πρόοδο. Αυτό που γίνεται είναι αξιόλογο και πάντα τέτοιο το διοικητικό συμβούλιο. Εξάλλου, ας πούμε και κάτι, ότι Περζής, Μπάμπης και ο Δημήτρης ήταν δικά μου ταλέντα, τα οποία ανακάλυψα και τα έβαλα εκεί πέρα και πιστεύω γι' αυτό κιόλας έβαλα και μέσα στο καινούργιο καταστατικό για 2-3 ετίες την θητεία του Προέδρου, γιατί είχα βαρεθεί τον εαυτό μου να τον βλέπω Πρόεδρο. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Κασμονικός μόλις δυστυχώς έχει φύγει, θα ήθελα απλώς να μεταφέρω κάποιες σκέψεις που συνομίλησα μαζί του, ότι ο Λουκάς Νομικός δεν ήταν μόνο μια επιφανής προσωπικότητα στον χώρο της ελληνικής ναυτιλίας, ήταν ένας γενναιόδωρος δωρητής σε όλο τον Πειραιά. Η ελληνική ναυτιλία δεν συνεισφέρει μόνο μέσα από τα πλοία της και μέσα από τους ναυτικούς της, συνεισφέρει στο κοινωνικό έργο του Πειραιά. Γι' αυτό θα ήθελα να μην το ξεχάσουμε και έχει καταγραφεί στις σελίδες των ναυτικών χρονικών. Τέλος, επιτρέψτε μου, κύριοι καθηγητές μου, να είμαι πάλι λίγο συναισθηματικός, να μην είμαι ακριβώς καρτεσιανός όπως επιθυμεί για καθημερινή διαδολογία, και θα ήθελα να μιλήσω λίγο προσωπικά για έναν εξαιρετικό πρόεδρο, τον Σπύρο Αλεξανδράτο, το οποίο τιμούν σήμερα την παρουσία του και στο Διοικητικό Συμβούλιο, ο Γιώργος Αλεξανδράτος και η Κατερίνα Αλεξανδράτου, που συνεχίζει την οικογενειακή ναυτιλιακή επιχείρηση. Όταν ξεκίνησα το 1997 με τα ναυτικά χρονικά, πολλές πόρτες ήταν κλειστές για διάφορους λόγους. Η ελληνική ναυτιλία κλείνει εύκολα τις πόρτες της και πολύ δύσκολα τις ανοίγει. Ο Αλεξανδράτος, χωρίς να με γνωρίζει, είδε ένα νέο παιδί, πιθανώς να το θύμισε το γιο του. Με βοήθησε πάρα πολύ και με βοήθησε όχι οικονομικά. Ξέρετε, η ναυτιλία δεν είναι ανάγκη να βοηθήσει μόνο οικονομικά, μπορεί να βοηθήσει πνευματικά. Μου άνοιξε τις πόρτες του και πολλές άλλες πόρτες. Τη σημασία για μένα προσωπικά, του Σπύρου Αλεξανδράτου, δεν μπορώ να την ξεχάσω ποτέ.
Γι' αυτό τον λόγο θα ήθελα η Κατερίνα και ο Γιώργος να πούνε κάτι για τον πατέρα τους, που βοήθησε έναν νέο άνθρωπο και φαντάζομαι θα βοήθησε και πολλοί άλλους χωρίς να το ξέρουν. Δεν ήταν προετοιμασμένο πραγματικά να πεις αυτό. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι η βραδιά έχει πολύ συνέστημα. Εάν βγάζουμε ένα έργο, το βγάζουμε γιατί εδώ, σαν Δυτικό Συμβούλιο, το εννοώ, έχουμε γίνει φίλοι, έχοντας ο ένας σεβασμό των άλλων. Η μεγαλύτερη κληρονομιά, πραγματικά, δεν είναι τα καράβια, είναι η αγάπη. Είναι αυτές οι κουβέντες που τις λέει ένας άνθρωπος όταν δεν περιμένει να τις πει. Είναι αυτό που πνευματικά βοηθάς, αλλά επειδή πραγματικά είμαι ταπεινός να μιλήσω και τον πατέρα μου και τον πατέρα μας, θέλω να πω κάτι. Διαβάζω μια δήλωσή του εκεί και θέλω να του πω, όποιοι μπορείτε να το διαβάσετε που είναι πίσω από το στάν, να την παραφράσω. Για τα πλοία λοιπόν μικρών αποστάσεων, διαβάζω τη δήλωσή του παραφράζοντας, προσπαθούμε και έχουμε ήδη λάβει κάποια μέτρα βελτίωσης της ανταγωνιστικότητάς τους. Πατέρα, θα έλεγε κανείς ότι η Μεσογειακή Ναυτιλία και η Ένωση Εφοπλιστών Ναυτιλία Μικρών Αποστάσεων έχει πάρει σιγά σιγά την τύχη στα χέρια της. Επίσης, πριν λίγο είδατε ότι έβαλα 3 νέα παιδιά εκεί. Είναι τα 2 παιδιά και μια φίλη τους του Προέδρου μας. Θέλω να πω ότι κανένας άνθρωπος στην ναυτιλία δεν μπορεί να πετύχει ούτε στη δουλειά του, ούτε στα κοινά, αν δεν έχει οικογένεια. Ο πατέρας μου δεν θα μπορούσε να πετύχει χωρίς τη μητέρα μου τίποτα που είναι εδώ και εγώ τίποτα χωρίς τη μητέρα μου και την αδερφή μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να απολογηθώ που η Προεδρία Κουρεμένου είναι σιωπηλή σήμερα. Τι καταλαβαίνουμε από αυτό? Ότι η Προεδρία Κουρεμένου ήταν από τις σιωπηλές προεδρίες. Κύριε Πρόεδρε των Εφοπλιστικών Ενώσεων, των Αυτεργατικών Ενώσεων, κύριε Υπουργέ, όχι στην περίοδο της σιωπής. Η περίοδο της σιωπής δεν βοηθάει κανένα. Η ιστορία δεν θα τη γράψει ο συναδελφός σας ούτε η φίλη σας. Θα τη γράψει ο τύπος όπως την έγραψε σήμερα και καλώς ή κακώς οι ερευνητές. Φως στο να γνωρίζουμε τι κάνετε σήμερα για να μπορούμε να το περιγράψουμε αύριο. Αλλιώς την ιστορία θα τη γράψουν όσοι θέλουν να τη γράψουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπίσια. Και τώρα ήρθε η ώρα να κόψουμε την πίτα και να χαλαρώσουμε σιγά σιγά να πάμε στο χώρο δεξίωσης, τελειώνοντας. Όλοι μας ερώσουν από την υγειά μας και ασχολούμαστε στην αρχηγία, αλλά λέτε δόξα τω Θεώ και όχι μόνο που ήρθα Παναγιά μου. Επίσης, εκ μέρους του Προέδρου και του Δικού Συμβουλίου, ένα μεγάλο ευχαριστώ στα μέλη που στηρίζουν την Ένωσή μας, καθώς και στο προσωπικό της Ένωσής μας, τους εσωτερικούς και εξωτερικούς συνεργάτες που έχουν συμβάλει πολύ σε ό,τι είδατε και παρουσιάστηκε μπροστά σας. Σεβασμιότατε, ελάτε παρακαλώ να κάνετε μία ευχή, Πρόεδρε. Ιησούν Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεό πρέπος εδογματίσας την φύση των όντων ετρανώσας, τα των ανθρώπων ηθήκατε κόσμισας, βασίλειον ιεράντευμα πατέρος ιε, Χριστόν τον Θεόν πρεσβεύσατε, υπέρ των ψηφών ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά
Έτι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των αίων εν εαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Έτι δεόμεθα Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίκαι αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν του Κυρίου δεηθώμεν και ελέησο. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν των αυτιλίας μικρών αποστάσεων και ευχόμαστε ο Κύριός μας Ιησούς Χριστός να σας δυναμώνει, να σας δίνει υγεία, να σας ευλογεί, να σας αγιάζει και να σας χαρίσει μία χρονιά, πλούσια και καρποφόρα. Ο Θεός να σας ευλογεί και να σας αγιάζει όλους. Αμήν. Διευκόν τον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τα κομμάτια, αλλά σε ένα κομμάτι υπάρχει μία χρυσή λίρα. Και επίσης στις άλλες πίτες υπάρχει ένα κομμάτι με μια προσφορά μας έκανε η Κέφη Τους της ελληνικής οικογένειας Μπεζεντάκου για μια μονοήμερη κρουαζιέρα στα ελληνικά νερά του Όργου Θεσσαλονικού. Επίσης κλείνοντας θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ γιατί δίνουν έμφαση και στους νέους στο BCA που στα πλαίσια της συνεργασίας μας μαζί με την ΕΡΜΑ για την εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού για να γεμίσουν τα καράβια με ελληνική σημαία και Έλληνες ναυτικούς θα βοηθήσει με μια υποτροφία μεταπτυχιακού προγράμματος σε ένα εργαζόμενο εταιρείας μέλους της Ένωσής μας. Από μένα σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Τον κύριο Υπουργό, κύριε Υπουργέ. Τον κύριο Μασκαρίδη.